για το πάρτι του γιού της. Και δεν μπορούσε. Εφή, σου τέλειωσε η κάρτα, θέλεις να... Όχι κύριε Βασίλη, η Σαβρούλα δεν κατάλαβε καλά. Στην αρχή είχε κολλήσει το σύστημα και δεν δεχόταν την κάρτα, αλλά μετά ξεκόλλησε. Όλα καλά. Καλά αντιπανέστητος είσαι. Χαλάρωσε ρε Ζαχαρία, πώς κάνεις έτσι? Και να αποτύχουμε στο τεστ δεν έγινε τίποτα. Τυπικά είναι αυτά. Σπύρο, πας καλά. Δεν νοείται αποθηκάριος να κοπεί σε τέτοια θέματα αποθήκευσης και συντήρησης. Σε παρακαλώ, μωρέ Σπύρο, κάτσε να διαβάσεις, έστω και τώρα. Θα σε βοηθήσω κι εγώ να κάνω και μια τρίτη επανάληψη. Αυτό δεν κάνεις τώρα? Όχι, τώρα κάνω τρίτο φρεσκάρισμα. Τέλος πάντων, Ζαχαρία, μην φρικάρεις γιατί έχω σκεφτεί τι θα κάνω. Παιδιά, πάμε λίγο να φωτίσουμε τώρα καλερί. Αλλά γι' αυτό υπάρχει και λίγο μυαλό. Θα μελετήσεις. Θα κάνω σκονάκια. Τι? Ναι, σε αυτά είμαι expert. Στο σχολείο έγραφα την ύλη σε όλο μου το σώμα. Βέβαια αναγκαζόμουν να γράφω με μακριμάνικο καλοκαιριάτικα, αλλά άξιζε τον τόπο. Και τον υδρότα. Συγγνώμη, δηλαδή θα αντιγράψεις και μου το λες μέσα στα μούτρα μου. Πώς κάνεις έτσι ρε Ζαχαρία, εσύ δεν έχεις κάνει ποτέ σκονάκι? Φυσικά και όχι. Πάντα έπαιρνα τους βαθμούς μου με την αξία μου και μόνο. Τι να κάνουμε. Εγώ πάλι είμαι πιο δημιουργικός. Μια φορά στην ιστορία είχαν πέσει κάτι θέματα που τα είχα γραμμένα στο δεξί μου κολομέρι. Πώς έφτασες να γράψεις εκεί, ούτε η κομμανέτσι να ήσουν? Είχα βάλει ένα φίλο να το γράψει, δεν το έκανα μόνος μου. Ωραίες παρέες είχες. Και την ώρα της εξέτασης ζήτησα να πάω τουαλέτα και τα είδα όλα από τον καθρέφτη. Σατανικό. Ντρέπομαι για λογαριασμό σου, λοιπόν, κάνει ό,τι θες. Αλλά εγώ από εδώ και πέρα δεν φέρω καμία ευθύνη. Και εννοείται ότι δεν γράφω τίποτα στον πισινό σου. Δεν στο ζήτησα, έχω κι άλλα μέλη στο σώμα μου και να είσαι σίγουρος ότι θα αριστεύσω. Αυτό θα το δούμε. Από εμένα πάντως βοήθεια μην Αμύρ, Ντάνκε, ευχαριστώ, thank you. Αμπα, χία, παιδες, χία. Αμύρ, thank you. Αμπα, κάνω την τρίτη επανάληψη. diese dreimal. Und auch hier dreimal. Dreimal. Noch. Amir! Thank you. Thank you, Phyllis. Thank you very much. Und auch hier zweimal, Pedes. Zweimal. Zwei Kongri. Amir, thank you. Άμα τελειώσεις με το χάιδε μας στις σαλάτες, θες να πας και στα κρεμμυδάκια? Πεσμένα τα βασίνα. Μπορεί να θέλουν αγκαλίτσα. Schreib im δεν έχω Privat. γνωρίσει τον... Ja, aber schreibst du privat? Το έχουμε πάει. Που ήταν βλαμμένο, αυτό από Το βλαμμένο. έχουμε πάει άλλο level. Κάτσε φρόνημα που μας σηκώνεις για τα τηλέφωνα. Παιδιά, πάμε λίγο ρε. Μαρσό! Τι είναι το Μαρσό? Δεν είναι το Μαρσό, είναι η Μαρσό! Γεια! Όχι, δεν πιστεύω ότι είσαι το... Άσε ρε που, Μπορώ να σε αγκαλιάσω? που παίζει η Μαρσό στο... Τι κάνεις στο κορίτσι, τι είναι, φίλος από το νησί? Ναι, κάναμε μαζί και φαντάρι. Τι λέτε, Αμύρ, Μαρσό είναι χία. είναι είδωλο. Καλά, μην το τερματίσουμε κιόλας. Zwei Kongri. Χρήστια είμαι. Καλά, σε ποιο μπουζοξίδι? Zwei Kongri. Με τι να ακούς? Μαρσό, τι θες να σου βάλω εδώ το μανάρκο? Αμπά, θα δουλέψεις? Μέχρι τώρα ήταν αλλού το μυαλό σου. Ναι, ήδης δεν έχει σημασία, απλώς εγώ σήμερα είμαι λίγο down. Γιατί καλέ, τι έγινε? Εντάξει, δεν γνωριζόμαστε, δεν μπορώ να σου ανοιχτώ, αλλά έχω φάει κράσι με έναν τύπο και κολώνω να κάνω την πρώτη κίνηση για να μην φάνω κρύπουλας. Καλά, γιατί κολώνεις? Κάνεις εσύ εκεί ένα χαλαρό vibe check και μετά θα δεις αν είναι cringe η φάση. Συγγνώμη τώρα, εσείς συνεννοηθήκατε? Ναι, ναι, της λέω για το σαλατά. Όχι, παιδί μου, σου είπα, αυτός δεν σε θέλει, δεν είναι γκέι. Cringe. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εγώ λέω να ξεκολλήσεις και να βρεις έναν τρόπο να δεις τι παίζει. Και δεν έχει σημασία πώς φαίνεται ο τύπος. Και μην ακούς τη λέει η κυρία που είναι και λίγο boomer. Συγγνώμη κιόλας. Γιατί, σαν πως κατάλαβε. Γι' αυτό σου λέω, άμα τον γουστάρεις, κάνεις το πρώτο βήμα. Λες, Εμένα θα ακούς που ξέρω. Άλλωστε η λέξη queen αρχίζει από μη και τελειώνει σε ο. Μαρσό, τρελανέ μας. Με τι αγκαλιάζω στην αφιλιά. Zwei Kongri. Πάω μέχρι το γελματάδικο να σκεφτώ πώς θα κάνω αυτό το βάτσεφ. Θα σας εξηγήσω, Μαρσό. Τι check-up πάει να κάνει, έμαθα δώσει. Τι να σας εξηγώ τώρα, μεγάλη ιστορία. Κατάλαβα, μόνη μου θα δουλέψω σήμερα. Δεν μου λες, Μαρουσό. Μαρσό. Ναι, και εγώ τι είπα. Μια και έφυγε το ζαβό, θες να με βοηθήσεις να φέρουμε ένα τελάρο πατάτες? Ναι, γιατί όχι. Ορίστε, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βασίλη, Κιτσίνη, έλατε εδώ πέρα. Γιατί? Το ψυγείο.
Από το πρωί μας έχει πάρει το κεφάλι. Μου γκρίζεις από εδώ. Μήπως δεν το βάλατε αρκετά. Κωστάκι, αν δεις, στείλε μας και κανένα μήνυμα. Ναι, αλλά πριν λίγο ξεκίνησα να σφυρίζεις αφήνει. Αυτό δεν είναι ψυγείο, είναι ζωολογικός κήπος. Είναι και κάτι ακόμα. Ή μήπως λιμητρίζει κιόλας. Όχι, τα τέτοια έχουν αρχίσει να έχουν μια περίεργη μυρωδιά. Εντάξει, θα το δούμε σε λίγο. Δεν αργούν. Ας το θυμήθηκες να μου σηκώσεις το τηλέφωνο. Από την υγιεινή του καταστήματος. Τώρα σε έπιασε ο πόντος. Πριν μου σε πήρε γιατί δεν το σήκωσες. Με ποια είσαι. Τώρα θα το βάλετε. Ναι, έχω πατερόβρος στα τσέπ. Μας μας Χριστιανέ μου. Με ποια είσαι. Είναι τόταλη επίγον. Ωραία, λέμε συγκρασία στο χώρο. Ακούστε. Πηγαίνετε εσείς στα τελικά τρόπο και τι απομαστε κάνω. και το χώρο μην ανησυχείτε. Θα πάω πάνω, βγάλω φωτογραφίες με τις συγκρασίες του και μετά όλα. Έτσι. Μην ξεχάσετε Τι κάνω? με μαγιό. Μας μας δεν βρεθεί. Μισό να πω εγώ πρώτα. Why? Τι κάνω και σε ρωτάω τι Να κάνω. καθαρίσω. Ναι, αυτό είναι, να καθαρίσω. Να μην μπείτε τώρα έτσι μέσα, ντροπή. Ναι, είναι και τροπιά. Σε ρωτάω τι κάνω. Γιατί μου βρωμάει εδώ πέρα. Ο χώρος είναι, γι' αυτό σας λέω, αφήστε να μπορώ να καθαρίσω. Σε ρωτάω τι κάνω. Μην μπείτε τώρα στη βρώμα, ντροπή είπαμε. Κάνε αυτή να πέρα. Μισό λεπτό, έχει γρασίες, θα βριστείτε. Μισό λεπτό. Χαζό εσύ. Άρη, δεξί.